Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, ήρθιν συγκατηδόντες, Ραφαήλ Θεοφόρε Θεάν ουράνιον, εδέξαντο εκ ταύτης πως Θείας ευφροσύνης, δοσκαμίουν μακάριε, της βοηθείας της εις, τα σωτηρίους δόσεις. Θυμάμαι μια μέρα, ήταν 15 Ιουλίου του 59 που είδα το πρώτο όνειρο, που όπως είπε ο Μητροπολίτης έριξε την πρώτη ακτίνα φωτός στο μυστήριο που έκρυβε αιώνες αυτός ο λόφος των καριών. Κοίμησε το παιδί μου στην αγκαλιά μου, όπου μπαίνει ξαφνικά μες στο σπίτι μας τρομαγμένη η γυναίκα του αρχιεργάτου η Μαρία, λέγοντας «Δεν ξαναπατώ στο κτήμα σας, στοιχειωμένος τόπος είναι». Καλά το έλεγαν και ο παππούς μου και η γιαγιά μου ότι είναι στοιχειωμένος τόπος. Ανέβασα σήμερα φαγητό στον άντρα μου, γιατί το πρωί έφυγε και δεν πήρε φαγητό μαζί του. Έφαγαν οι εργάτες και κάθισαν στη ρίζα μιας ελιάς να ξεκουραστούν. Και εγώ πήγα εκεί που έχουν συγκεντρωμένα τα μάρμαρα, λέει, και τα έβλεπα με περιέργεια. Μου φάνηκε πως κάποιος με πλησίασε. Καθώς έστρεψε το κεφάλι μου να δω ποιος ήταν, βλέπω, λέει, έναν πάπαδο, εννοούσε μεγαλόσωμο ιερέα. Αλλά δεν είδα το κεφάλι του, λέει, ή μέσα σε λάμψη ήταν ακέφαλος. Έβγαλα μια φωνή τρόμου ή το φάντασμα που βλέπαν τόσα χρόνια Τούρκοι και Ρωμοί, και το έβαλα στα πόδια, λέει. Δεν ξαναπατώ στο σπίτι σας, στο κτήμα σας, είναι πραγματικά στοιχειωμένος τόπος. Έκλεψα με την καρδιά μου, πήρα το παιδί μου, ανέβηκα πάνω στην κρεβατοκάμαρα και όπως ήμουν καθιστή στο κρεβάτι, το κουνούσε να το κοιμήσω. Και όπως το κουνούσε να κοιμηθεί, έβλεπα στο εικονοστάσι την εικόνα της Παναγίας και έκλαιγα και έλεγα «Γλυκιά μου Παναγία, φανέρωσέ μας, αποκάλυψέ μας, τι μυστήριο κρύβει αυτός ο τόπος. Με αυτά που λένε πως βλέπουν και ακούνε θα μας κάνουν να φοβόμαστε να ανεβούμε, μόνες μας να προσκυνήσουμε». Και όπως έκλαιγα, με θόλωσε λίγο ο ύπνος πάνω από το παιδί, καθιστή. Βλέπω στον ύπνο μου το πρώτο όνειρο, 15 Ιουλίου ήτανε, σαν να ήμουν στο κτήμα μας, αλλά ήταν τελείως διαφορετικό. Αντί για την εκκλησία που χτίζαμε, είδα μια άλλη εκκλησία μεγαλύτερη, αλλά γκρεμισμένη και μαυρισμένη από πυρκαγιά. Στο προάβλιο μια σειρά κελιά και αυτά μισογκρεμισμένα και ένας σωρός από πέτρες, σανίδια, καρβουνιασμένα χώματα. Φαινόταν πως εκεί είχε γίνει μεγάλη καταστροφή. Καθώς στεκόμουν και έβλεπα μια απορία και με φόβο, νομίζοντας ότι το δρόμο έχασα και κάπου αλλού βρισκόμουνα, βλέπω από την πόρτα ενός κελιού και βγαίνουν 3 καλόγεροι. Οι 2 με χαιρέτησαν μόνο με κλίση της κεφαλής, αλλά χαμογελαστοί, και μπήκα μέσα στην γκρεμισμένη εκκλησία και τους έχασα. Ο άλλος ήρθε κοντά μου και άρχισε να ψάχνει ανάμεσα στις σπασμένες εκκλησόπιτρες. Και τον βλέπω ξαφνικά να ανασύρει το ακάνθινο στέφανο του Χριστού, όπως είναι τη Μεγάλη Πέμπτη στο Σταυρό, ολόιδιο. Μου το δίνει στο χέρι μου λέγοντας «Βασιλική, να το μυστήριο που ζητάς να μάθεις». Και ρωτάς τη Θεοτόκο τι μυστήριο κρύβει αυτός ο τόπος. Αυτός είναι τόπος μαρτυρίου. Αν θες και περισσότερα, είπε μέσα στην εκκλησία. Και τον έχασα. Έμεινε όμως στο χέρι μου κρεμασμένο το ακάνθινο στέφανο. Το απέδωσε μετά στις στενοχώριες που πέρασα. Τέλος πάντων, κρατώντας εγώ το ακάνθινο στέφανο και με μεγάλη δυσκολία πέρασα μέσα από τα ερείπια και μπήκα μέσα στην γκρεμισμένη εκκλησιά. Και βλέπω στον αριστερό τοίχο, όσο σωζόταν δηλαδή τοίχος, μια μεγάλη αγιογραφία, το γενέσιον της Θεοτόκου. Στο δεξιό μια μεγάλη εικόνα ως ένα παραθυρόφυλλο, θυμάμαι και σε ρόζα απόχρωση, ήταν η εικόνα της Αγίας Παρασκευής. Στο πλάι μια μεγάλη μαρμάρινη πλάκα και απάνω είχε χαραγμένες πάρα πολλές λέξεις, αλλά ήταν μουτζουρωμένες από την πυρκαγιά. Από όσες ξεδιάλεξα κατάλαβα ότι είχε χτιστεί αυτή η εκκλησία από μια γυναίκα που λεγόταν Μελπομένη,
το 1433. Αυτή τη στιγμή ανέβηκε η μητέρα μου, με είδε ότι κοιμόμουν εγώ καθιστή και το μωρό ήταν ξυπνητό και με έσπρωξε και ξύπνησα. Της είπα αμέσως, μαμά, σε παρακαλώ γράψε, αυτή την ημερομηνία είδα. Μου λέει, δεν τα καταλαβαίνω κόρη με αυτά που λες, δώσ' μου το παιδί, κατέβα γράψτε εσύ. Πήρε το παιδί, κατέβηκα, τα έγραψα. Ήρθε και ο σύζυγός μου από την αγορά. Του είπα το όνειρο που είδα. Μου λέει, σε παρακαλώ Βασιλική, μην το κοινοποιήσεις στους απίστους, γιατί μέσα στην αγορά οι άπιστοι κοροϊδεύουν τους εργάτες αυτά που λένε, που βλέπουν και ακούνε εκεί επάνω. Μόνο πήγαινε στον ιερέα και πες το. Πραγματικά πήγα στον ιερέα της Θερμής και το είπα. Ήταν ντόπιος θερμιώτης ο ιερέας. Μου λέει, πράγματι Βασιλική, κάποιο μυστήριο κρύβει αυτός ο λόφος, και ο παππούς μου και η γιαγιά μου και οι γονείς μου αυτό μου έλεγαν. Αλλά τι μυστήριο κρύβει δεν το ξέρουμε. Το όνειρό σου ρίχνει μια ακτίνα φωτός στο μυστήριο που κρύβει αυτός ο λόφος. Κράτησε σιωπή να δούμε τι εξέλιξη θα έχει αυτή η υπόθεση. Έτσι σιώπησα. Τελείωσε το εκκλησάκι και η πρώτη λειτουργία έγινε στις 8 Σεπτεμβρίου, που γιορτάζει και το γενέθλιο της Θεοτόκου, μια και είχα δει το όνειρο αυτό. Οι θερμιώτες από χαρά που θα γιόρταζαν χωρίς φόβο και τρόμο από τους Τούρκους ανέβηκαν πάρα πολύ επάνω, σχεδόν οι μισοί θερμοί. Ανέβασαν και μουσική να το κάνουν σαν πανηγύρι. Έγινε η λειτουργία και μετά το έριξαν στο γλέντι οι θερμιώτες. Καθόμαστε παρέες κάτω από τα λιόδεντρα. Εμείς είμαστε παρέα με τους επιτρόπους της Εκκλησίας, με τον αστυνόμο, ο οποίος ήταν κριτικός και λεγόταν Μανώλης Τσαγκαράκης, και με τον γιατρό της Θερμής, οικογενειακός, ο οποίος λεγόταν Ευάγγελος Κουνέλης. Ο Δούκας Τσολάκης, ο άθεος να πούμε, με την παρέα του και με τις γειτόνισσες και με τη γυναίκα του, καθόταν πίσω από το εκκλησάκι. Εν τω μεταξύ το εκκλησάκι, το κασονάκι με τα οστά του αγνός του χριστιανού νεκρού, το είχε βάλει ο ιερέας ξεκλείδωτο, όπως ήταν μέσα στο ιερό της νεόκτης της εκκλησίας. Τι τον έπιασε το Τζολάκι, πήγε το κασονάκι χωρίς να τον αντιληφθεί κανείς, πήγε στην παρέα του, το έβαλε στο μέσον, το άνοιξε, έπιανε τα οστά ένα-ένα και τα κορόιδευε και έλεγε τα πιο βλάσφημα λόγια που μπορεί να φανταστεί ανθρώπινος νους. Είχε χιούμορ όταν μιλούσε, γελούσε αυτός, έκανε και την παρέα του και γελούσε. Ξαφνικά ακούει μια φωνή ανδρική από το πλαϊνό κτήμα να φωνάζει το όνομά του, Δούκα, Δούκα. Επειδή είχε το γαϊδούρι του δεμένο εκεί μέσα, με την υποψία ότι έλυσε το γαϊδούρι και κάποιος τον είδε και τον φωνάζει, παίρνει το κασονάκι, το κλείνει, το βάζει μέσα στο ιερό πάλι και τρέχει στο πλαϊνό κτήμα. Μόλις μπήκε εκεί μέσα, καμιά 50 μέτρα όπως είπε, ένιωσε ένα σπρώξιμο, αλλά το σπρώξιμο όπως έλεγε ήταν σαφίσιμα γέρα. Καθώς γύρισε το κεφάλι του απότομα και νευριασμένος να δει ποιος το σπρώχνει, αντίκρισε ο θερμοφανός έναν καλόγερο. Ο καλόγερος είχε μια έκφραση αυστηρή στο πρόσωπο όπως είπε και του μίλησε. Το χέρι του έτσι λέει, του λέει, άπιστε, όσο διάστημα εργάζεσαι εδώ επάνω, από το πρωί μέχρι το βράδυ τη θρησκεία κοροϊδεύεις και βλασφημάς συνέχεια, και σήμερα από το πρωί με τα γουστά μου τα βάλες. Αυτό ήταν. Ο Δούκας έπεσε κάτω σε κομματώδη κατάσταση, χέρια πόδια μισοπαράλυτα, τα μάτια σαραμένα κλειστά, δεν μπορούσε να κινηθεί, κουβαριασμένος, μόνο το μυαλό λειτουργούσε και του φαινόταν πως αυτός ο καλόγερος του κεντούσε τα χέρια του που έπιαναν τα οστά και τα βεβήλωναν με την Αγία Λόγχη. Έκλαιε ο Δούκας, θρηνούσε, ζητούσε συγχώρεση. Δεν τον πήρε κανείς είδηση αρκετή ώρα, ώσπου βγήκε η παρέα του σε αναζήτηση. Ήρθα στη δική μας παρέα. Καλά είδατε το Δούκα? Μαζί δεν είσαστε? Λέει η γυναίκα του. Εγώ νόμιζα, λέει, ότι σηκώθηκε να χορέψει και εκείνος εξαφανίστηκε. Πού πήγε? Βγήκαν σε αναζήτηση. Ξαφνικά ακούσαμε φωνές. Τον βρήκαν στα χάλια αυτά σε αξιοθρύνητη κατάσταση. Έβαλαν φωνές, βοήθεια, βοήθεια.
Το πανηγύρι χάλασε, η μουσική σταμάτησε και όσοι είμαστε πάνω από 200 άτομα τρέξαμε στο μέρος που ακούστηκαν οι φωνές. Και είδαμε έναν Δούκα να μην αξιώνεται άνθρωπος στα χάλια και βλέπει τέτοιον άνθρωπο. Δεν ξέραμε τι έπαθε. Πήγε πρώτα κοντά του ο γιατρός, ο Ευάγγελος Κουνέλης. Τι, μήπως είμαι μεθυσμένος? Τον εξήτασε και θυμάμαι επιλέξει που είπε: η επιστήμη δεν μπορεί να εξηγήσει τι έπαθε αυτός ο άνθρωπος. Μετά πήγε ο αστυνομικός, ο Μανώλης Τσαγκαράκης. Έπεσε πάνω από το κεφάλι του, έσκυψε και του μιλούσε: Δούκα, τι έπαθες? Απαντούσε με κλειστά μάτια και τρεμουλιαστή φωνή, έτσι, κομμένη φωνή: είμαι τιμωρημένος. Ένας καλόγερος μου καντά τα χέρια με το μαχαιράκι που κόβει ο παπάς στο πρόσφορο. Ποιος είναι αυτός ο καλόγερος? Αυτός που βρήκαμε τα οστά του. Ποιος είναι όμως δεν τον ξέρω. Να σας πω, για να είμαι ειλικρινής, νομίσαμε όλοι ότι ο Δούκας πεθαίνει και όπως έτοιμο θάνατοι βλέπουν οράματα, βλέπει και αυτός οράματα. Γι' αυτό σκεφτήκαμε το μεταφέρουμε μέσα στο χωριό. Ετοίμασαν ένα φορείο με μια ανεμόσκαλα που έτυχε να βρίσκεται εκεί επάνω. Τον φόρτωσαν επάνω και τον κατέβασαν στο σπίτι του να μην πεθάνει μέσα στα χωράφια. Πήγε και ο ιερέας για να τον κοινωνήσει, για να πεθάνει δηλαδή. Εκεί συνήλθε λίγο, τα είπε πιο καθαρά στον ιερέα. Τον είπε ότι μαζί με τον καλόγερο είδε και 2 γυναίκες, μία μαυροφόρα και μία με θαλασσί φόρεμα. Και ποιες ήταν οι γυναίκες, ρωτάει ο παπάς. Λέει, η μία ήταν η Παναγία, η άλλη η Αγία Παρασκευή. Και η Παναγία του είπε: θα γίνεις καλά για το χατήρι των παιδιών σου. 5 παιδιά είχε. Αλλά θα πάψεις να είσαι άθεος, θα πάψεις να βλασφημάς συνέχεια τη θρησκεία. Ο Δούκας με λίγα λόγια έγινε καλά σε 15 μέρες. Σε 15 μέρες κατέβηκε στην αγορά και άρχισαν το κορόιδεμα οι άπιστοι. Και αυτός ο τόσο άθεος έκλαιγε σαν μωρό παιδί και τους απαντούσε: σιωπή παιδιά, αυτό που δεν πιστεύαμε το είδα με τα μάτια μου, το έπιασα με τα χέρια μου. Υπάρχει Θεός, υπάρχουν Άγιοι και να με σταυρώσουν σαν τον Χριστό θα το υποστηρίζω. Από τότε ο άθεος έγινε ο πιο πιστός χριστιανός. Ήταν το πρώτο θαύμα που έκανε ο Άγιος Ραφαήλ. Όσοι τον είδαμε πιστέψαμε πως κάτι υπερφυσικό έπαθε. Όσοι δεν τον είδαν έλεγαν: δεν βαριέσαι, ποιος ξέρει τι μεθύσι θα έχει ο Δούκας. Δεν πέρασαν 15-20 μέρες και γίνεται το πρώτο θαύμα ιάσεως από τον Άγιο Ραφαήλ σε μία ηλικιωμένη γυναίκα την Παρασκευή Δουργούνα. Ήταν ετοιμοθάνατη, είχε το ρόχο του θανάτου και στο πλάι της οι 3 κόρες της την περίμενε να ξεψυχήσει και λέγοντας. Και όπως ήταν ετοιμοθάνατη, σε κομματώδη κατάσταση, είδε έναν καλόγερο, τη σταύρωσε και της είπε: θα γίνεις καλά. Και του είπε ψιθυριστά: ποιος είσαι? Και της απαντά: ποια ώστα βρέθηκαν στις καριές είναι δικά μου, είμαι Άγιος και θα κάνω πολλά θαύματα αν έβρανε προσκυνήσεις. Η ετοιμοθάνατη μετά από 3 μέρες ανέβηκε με τα πόδια στις καρδιές και την ακολούθησαν όχι μόνο οι κόρες της αλλά όλες οι γειτόνισσες από συγκίνηση. Το δεύτερο θαύμα που έκανε η Άσιος ήταν για μένα. Υπέφερα 1 χρόνο από το στομάχι μου. Ήμουν χάλια και είχαμε δώσει ραντεβού με κάποιο γιατρό ακτινολόγο στη Μυτιλήνη, Λιγερός λεγόταν το επιθετό του, να πάω να κάνω ακτινογραφία και φοβόμουν τι θα δείξουν οι ακτίνες. Όταν έμαθα το θαύμα που έγινε στην Παρασκευή Δουργούνα, ανέβηκα στις καριές. Ξεσκέπουσα το κασονάκι με τα οστά, δεν είναι κλειδωμένο. Έπαιρνα τα οστά Ελένα και τα φιλούσα και έκλαιγα και έλεγα: ποιος είσαι γλυκέ μου Άγιε, πιστεύω ότι είσαι Άγιος. Όπως γιάτρεψε στην Παρασκευή Δουργούνα, γιάτρεψε και εμένα. Μην πεθάνω και αφήσω τα παιδάκια μου ορφανά που είναι τόσο μικρά ακόμα. Ή τουλάχιστον όταν κάνω ακτινογραφία ας μην έχω τίποτα κακό. Κατέβηκα από το βουνό, πολύ ταλαιπωρημένη, και συγχωρημένη η μητέρα μου με μάλωσε στα χάλια που με είδε, ήταν και πολύ αυστηρή. Αυτή τη βραδιά κοιμήθηκα και λέγοντας, ήταν 14 Οκτωβρίου ξημέρωμα 15 του 59. Οι ημερομηνίες είναι γραμμένες στην πλάκα της καρδιάς μου, άσβεστα.
Βλέπω στον ύπνο μου, σαν να ήμουν ξαπλωμένη στο κρεβάτι, και ανοίγει η πόρτα του δωματίου και μπαίνει ιερωμένος, αλλά με τα άμφια όπως εν ώρα λειτουργίας. Το χρώμα τους ήταν σε χρώμα χρυσαφί. Έρχεται κοντά μου, απλώνει το χέρι του στον ώμο μου και με κοιτάζει με ένα βλέμμα γεμάτο συμπόνια. Αυτά τα μάτια δεν θα τα ξεχάσω μέχρι να πεθάνω. Τέτοια ωραία μάτια, τέτοιο βλέμμα δεν θα το ξεχάσω μέχρι να πεθάνω. Και μου λέει, Βασιλική, μη στενοχωρείσαι. Είσαι καλά. Απλώνει το χέρι του και σταυρώνει το στομάχι μου 3 φορές λέγοντας, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Μετά μου λέει, είσαι καλά, δεν έχεις τίποτα. Σταμάτησε για μια στιγμή. Ποιος είσαι εγώ. Ποιος είσαι πάτερ? Μου λέει, σε ποια οστά γονάτισες και έκλεψες και τα έβρεξες με τα δάκρυά σου? Δικά μου ήταν. Είμαι ο Οσιομάρτης Ραφαήλ. Ήταν η πρώτη φορά που είπε το όνομά του. 14 Οκτωβρίου ξημέρωμα 15 του 59. Οι Τούρκοι βασιλικοί με έχουν σφάξει, αφού προηγουμένως με βασάνισαν, λέει, σαν τον Χριστό. Έχω υποστήρια τα χειρότερα βασανιστήρια. Μετά σταμάτησε σαν κάτι να σκεπτόταν. Τώρα όπως τον βλέπω. Και μετά μου λέει, Βασιλική, προχώρη. Ό,τι και να βλέπεις θέλω να το λες. Να μην δειλιάζεις, γιατί και εγώ θα με σιτεύω στον Κύριο για σένα. Ξύπνησα. Ένιωθα το στομάχι μου ανάλαφρο. Ούτε ξυνήλες, ούτε καούρες, ούτε τίποτα είχα. Έγραψα το όνομα να μην το ξεχάσω, Ραφαήλ. Το πρωί το είπα στους δικούς μου. Συγκινήθηκαν πάρα πολύ, αλλά όμως με συμβούλεψαν να μην το πω πουθενά, γιατί οι άπιστοι θα λένε, λέει, ότι τον βαφτίσαμε και τον βγάλαμε και Ραφαήλ. Κοροϊδεύουν οι άπιστοι, οι ηλιστές. Είχε πολλούς ηλιστές στη Θερμή. Εν τω μεταξύ, ποια ήταν η έκπληξή μας όταν μάθαμε την ίδια νύχτα με μένα 2 άτομα ακόμα είδαν το ίδιο όνομα. Το ένα ήταν ο Κώστας Τσαλίκης, ένας ευσεβέστατος χριστιανός, ο οποίος πήγε και άνεψε ένα κεράκι στο ξοκλισάκι. Είδε τα οστά, τα φίλησε και λέει, ποιος να ήσουν άραγε και σε έθαψαν σε τουρκικό κτήμα και σε τόσο βάθος? Τι να σε λέγανε άραγε? Πες μας το όνομά σου να σε δοξάσουμε. Η άλλη ήταν η Μαρία του Δούκα, η γυναίκα με την οποία είχαμε ανεβεί μαζί. Αυτή ήταν η μαυροφόρα γυναίκα και της είπε τα οστά που βρέθηκαν μες στο κτήμα του Αγγέλου Ράλη. Ανήκαν σε έναν καλόγερο που ζούσε στο μοναστήρι μου και τον έσφαξαν οι Τούρκοι. Το όνομά του ήταν Ραφαήλ. Το έχει γράψει και αυτή. Δηλαδή μία νύχτα είδαμε το ίδιο όνομα. 3 άτομα. Την επομένη μαθαίνουμε ότι στο πλαϊνό χωριό στους πύργους Θερμής ο ιερομόναχος πατήρ Παχώμιος Σούγιοντζης ή τον ίδιο ο Φθαλμοφανός μέσα στο κελί του, όπως έλεγε, δεν κοιμόμουν, λέει, ήμουν κάπως βυθισμένος, αλλά δεν κοιμόμουν και βλέπω έναν ιερωμένο με τα άμφια πως εν ώρα λειτουργίες μέσα στο κελί μου. Τρόμαξα, λέει, και τον έβλεπα άφανος και μου λέει, Παχώμιε, να ανεβείς στο βουνό των Καριών, θα δεις ένα νεόχτιστο εκκλησάκι. Εκεί μέσα υπάρχει ένα κασονάκι και κάτι οστά μέσα. Είναι δικά μου. Είμαι Άγιος, είμαι μεγαλομάρτης. Το όνομά μου είναι Ραφαήλ. Θέλω εικόνα και ακολουθία. Και υποσχέθηκε ο πατήρ Παχώμιος, θα παραγγείλω και την εικόνα σου και την ακολουθία σου στο Άγιο Όρος. Και του λέει μάλιστα, από πού είσαι, λέει, από πού ήσουν? Η καταγωγή μου δεν ήταν από εδώ, λέει, Εξιθάκης ήταν η καταγωγή μου. Και είχα έρθει εδώ, λέει, όταν έπεσε η Κωνσταντινούπολη. Την επομένη σκεπτόταν ο άνθρωπος να πάω να λειτουργήσω, να πάρω την άδεια από τον ιερέα της Θερμής, γιατί ανήκε σε άλλη περιφέρεια βέβαια. Όπου πήγε να εξομολογηθεί μία γυναίκα, ήταν καθηγήτρια τεχνικών, λεγόταν Ευρωτίας Βρώνου και υπέφερε από αρθρωτικά, ρευματισμούς κλπ. Και του λέει, πάτερ, λέει, είδα στον ύπνο με έναν καλόγερο και μου είπε, Ευρωτία, δεν έχεις τίποτα. Ανέβα στις Καριές που είναι στη Θερμή. Θα δεις ένα κασονάκι μες στο οποίο υπάρχουν κάτι οστά.
προσκύνησέ τα, είναι δικά μου, είμαι Άγιος, είμαι μεγαλομάρτης, το όνομά μου είναι Ραφαήλ, θα γίνεις καλά. Δηλαδή 2 βραδιές είδε ο πατήρ Παχώμιος και Ευλωτίας Βουρώνου το ίδιο όνομα. Δηλαδή 2 βραδιές είδαμε 5 άτομα το ίδιο όνομα. Ύστερα από μία μέρα η ανεψιά του ιερέως της Θερμής, η οποία κορόιδευε, αυτή λεγόταν Λικαρδοπούλου Μυρσίνη, λέει, πού το βρήκαν το όνομα το παράξενο αυτό και το βάλαν και το βγάλανε, έλεγε, κορόιδευε, και τον είδε στον ύπνο της, την άρπαξε από το μπράτσο και την ξετίναξε και της λέει, να πιστεύεις, να πιστεύεις, να πιστεύεις, είμαι Άγιος, είμαι μεγαλομάρτης, να μην κοροϊδεύεις, το όνομά μου είναι Ραφαήλ. Να πιστεύεις και εγώ πάντα θα σε βοηθώ. Την άλλη μέρα πήγε στον θείο της, τον ιερέα της Θερμής, και του λέει, δεν θα ξαναπώ πιο κανέναν κακό λόγο για αυτόν τον Άγιο. Άγιος είναι πραγματικά. Από τότε έγινε πιο πιστή χριστιανή. Και από τότε άρχισε να παρουσιάζεται κάθε βράδυ σε μικρούς μεγάλους, μορφωμένους αμόρφωτους, πιστούς ολιγόπιστους, σε απίστους οφθαλμοφανώς. Αυτό ήταν το σπουδαίο. Τον είδαν οφθαλμοφανώς οι άπιστοι και από τότε έγιναν οι πιο πιστοί χριστιανοί.